Αποστόλη μου, τι θα κάνεις τώρα, τι κόμπο? Θα κάνω τον Improved Clinch κόμπο, δηλαδή τον εξελιγμένο Clinch κόμπο. Ναι. Και είναι πολύ απλός, δεν θα τον έλεγα, αλλά είναι εντάξει. Λοιπόν. Και είναι περισσότερο για στριφτάρια και κρίκους αυτός, Ναι, λοιπόν. Πας και περνάς την πετονιά σου ή το νήμα σου μέσα από τον κρίκο ή από το στριφτάρι. Μετά βάζεις το δάχτυλό σου εδώ. Βασικά κάνεις αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Ναι. Και έτσι όπως είναι το πάνω, θα γυρίσεις αυτό από πάνω σε αυτό 5 φορές. Τέλεια. Δύο. Και πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο πολύ έτσι. Ναι. Ο ένας δίπλα στον άλλο, Ναι, για να είναι πιο εύκολο στο μετά. Βασικά δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει αναγκαστικά να το κάνεις έτσι. Περιμένω λίγο επειδή... Τέλεια, ναι. Το τελευταίο... Όχι. Για δείξτε το πώς είναι. Έτσι. Ναι. Έτσι. Λοιπόν. Την άκρη τώρα που την περνάς? Βγάζεις το δάχτυλό σου από την τρύπα. Ναι, δεν φαίνεσαι όμως λίγο κάτω, εκεί. Και περνάς αυτό βασικά από πίσω. Ναι. Έτσι. Πιο χαμηλά να φαίνεται. Και άλλο πιο χαμηλά λίγο. Ναι. Και μετά από το πάνω κυκλάκι το περνάς και γίνεται αυτό. Πρέπει να είναι έτσι πριν το σφίξεις. Ναι, το περνάς δηλαδή από τα δύο κυκλάκια, Ναι. Πρώτα από το ένα κυκλάκι, ναι. κάτω και μετά από το άλλο πάνω. Ναι. Λοιπόν, τραβάς το σκηνάκι, Ναι. πιέζεις προς τα κάτω. Βασικά εμείς το πιέζουμε προς τα κάτω επειδή έχουμε σκηνάκι. Και μετά τραβάμε το σκηνή το εδώ, αυτή την άκρη δηλαδή. Και γίνεται αυτό εδώ. Τέλεια. Βέβαια με την πετονιά φαίνεται πολύ διαφορετικό, έτσι, γιατί τώρα αυτό είναι σκηνή χοντρό για να το δείχνουμε. Ναι. Ωραία, τέλεια, μπράβο. Αυτό.